Γεια χαρά σε όλους και όλες. Σας καλωσορίζω και σας καλησπερίζω και θα ήθελα επίσης να καλωσορίσω εδώ σήμερα μαζί μας και την Αλεξάνδρα, μία πολύ αγαπημένη μου πελάτησα με την οποία έχουμε εργαστεί αρκετό καιρό και που θα ήθελε με χαρά να μοιραστεί μαζί σας την δική της εμπειρία. Αλεξάνδρα, είσαι εδώ, καλώς όρισες. Καλησπέρα σε όλους, ναι, εδώ είμαι. Θα ήθελα λίγο να μας πεις, να θυμηθείς ίσως, πού βρισκόσουν όταν ξεκινήσαμε τη δική μας συνεργασία και πότε ήταν αυτό. Ναι, με χαρά θέλω να μοιραστώ και εγώ την ιστορία μου, ίσως μπορεί να δώσει έμπνευση σε κάποιους άλλους ανθρώπους. Όταν συναντηθήκαμε αρχικά Καλλιόπη, ήμουνα σε μία προσπάθεια να μείνω έγκυος με τεχνητή υποβοήθηση. Είχαμε προσπαθήσει και φυσικά με τον σύντροφό μου, αλλά δεν είχε καταστεί δυνατόν και είχαμε ήδη κάνει 2 εξωσωματικές τότε, θυμάμαι, χωρίς αποτέλεσμα. Και μάλιστα ήμουνα σε μία περίοδο μεγάλης απογοήτευσης. Είχαν συσσωρευτεί πολλές δυσκολίες, ο αρχικός ενθουσιασμός και η θετική σκέψη είχαν υποχωρήσει, οπότε προσπαθούσα να βρω κάτι το οποίο θα μου δώσει την όθηση να συνεχίσω την προσπάθεια για ένα παιδί, γιατί είχαν αρχίσει να με εγκαταλείπουν τα εσωτερικά μου αποθέματα υπομονής. Θυμάμαι ότι από τις πρώτες συναντήσεις ένιωσα οικία μαζί σου και θέλω να μοιραστώ και τις λεπτομέρειες του ταξιδιού αυτού που κάναμε μαζί. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη γόνη που βρίσκεσαι σε αυτή τη στιγμή, σε αυτή τη θέση ευαλωτότητας, να μπορείς να μοιραστείς μαζί μας αυτό. Δεν είναι καθόλου δεδομένο και πραγματικά θεωρώ ότι η δική σου μαρτυρία θα έρθει να βοηθήσει και κάποιες άλλες κοπέλες που μπορεί να είναι στο στάδιο του να τα παρατήσουν πριν ακόμα αρχίσουν να προσπαθούν, θα έλεγα πολλές φορές. Να μας πεις λίγο πού βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή. Ναι, σε αυτή ποια τη φάση είσαι. στιγμή είμαι 7 μηνών έγκυος, μετά από επίσης εξωσωματική γονιμοποίηση που επετεύχθη σχεδόν, θα πω, 1,5 χρόνο προσπάθειας, με συλλογή και κατάψυξη οαρίων, με ήξη, μικρογονιμοποίηση όπως λέγεται ο ιατρικός όρος, στην οποία προσπάθεια αυτή του 1,5 έτους ήσουν και εσύ αρρωγός και συνοδοιπόρος με διάφορες τεχνικές, από το charting, τα συμπληρώματα, το dream birth που κάναμε μαζί, μέχρι και το πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης ήσουν πολύ στενά συνδεδεμένη με αυτή την προσπάθεια. Οκ, πάνω σε αυτό, Αντιγόνη, θα ήθελα να σου ρωτήσω, γιατί κάποιος τώρα ακούει ότι εσύ έτσι κι αλλιώς συνέχιζες να έχεις ιατρογενή υποστήριξη, έτσι, να προσπαθείς με εξωσωματική γονιμοποίηση και κάποιος μπορεί να σκεφτεί καλά. Και αφού είχες επιλέξει το δρόμο της ιατρικής, τι σε βοηθούσε να κάνεις όλα αυτά τα εναλλακτικά, που θα έρθουμε μετά να πούμε και τι είναι το καθένα από αυτά που ανέφερες. Τι σε βοήθησε του να διατηρήσεις, να βοηθηθείς και με έναν εναλλακτικό τρόπο. Από τη δική σου εμπειρία θεωρείς ότι ήταν κάτι που τελικά βοήθησε? Ναι, θεωρώ ότι αυτά τα δύο σκέλη μπορούν να συνδυαστούν και το ένα δεν αποκλείει το άλλο. Εγώ σαν άνθρωπος γενικά δεν είμαι πολύ βαθιά στις μη ιατρικές παρεμβάσεις, ωστόσο θεώρησα ότι το σώμα δεν είναι μόνο μία μηχανή το οποίο εκτελεί εντολές και ήθελα να ανακαλύψω και αυτό το υπόλοιπο κομμάτι στο οποίο οι άνθρωποι που έρχονται από το ιατρικό υπόβαθρο δεν μπορούσαν να με καλύψουν και ένιωσα πραγματικά προσωπικά την ανάγκη ως Αλεξάνδρα να ψάξω και κάτι πέρα από το ιατρικό κομμάτι. Θεωρώ ότι συνδυάζονται αυτά τα δύο. Πάρα πολύ όμορφο, το εξέφρασες πάρα πολύ ωραία και ήθελα λίγο για να βοηθήσουμε και με αυτούς που μας ακούνε, να μας πεις λίγο τι εννοείς με τις πρακτικές που έκανες, το chart, τι είναι το chart για σένα και πώς σε βοήθησε. Τι ήταν για σένα η σωματική φροντίδα και πώς σε βοήθησε και μετά θα πούμε και για το Dream Birth που είναι ένα μεγάλο κεφάλαιο. Το charting ήταν το πρώτο κομμάτι το οποίο εξετάσαμε μαζί και το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον, διότι
Δεν είχα μέχρι τότε πλήρη εικόνα του κύκλου μου και του πώς λειτουργεί το σώμα και κυρίως οι ορμόνες. Μμμ. Θεωρώ ότι το κομμάτι το ορμονικό είναι πολύ σημαντικό για μας τις γυναίκες και δυστυχώς έχει παραμεληθεί πάρα πολύ από τον ιατρικό κλάδο και γενικά από την κοινωνία. Δεν δίνουμε αρκετό βάρος στο να εξηγήσουμε στις γυναίκες τις αλλαγές που επέρχονται στην ψυχολογία και στο σώμα τους. Οπότε το βρήκα εξαιρετικά βοηθητικό να καταλάβω τι συμβαίνει στο πρώτο μισό του κύκλου και στο δεύτερο μισό του κύκλου, να μάθω πώς ανεβοκατεβαίνει η θερμοκρασία του σώματός μου και τι μπορεί να σημαίνει αυτό για την ορεξία μου. Μμμ. Και συνέχισα το charting για πάρα πολλούς μήνες και την ερμηνεία του την έχω πολύ ψηλά σε εκτίμηση, γιατί θεωρώ ότι όντως είναι ένα επιστημονικό κομμάτι που με πολύ απλό τρόπο μια γυναίκα μπορεί να καταλάβει το σώμα της ανά πάσα μέρα, χωρίς να επισκέπτεται το γυναικολόγο. Ακριβώς, και είναι και κάτι που αν κάποια κοπέλα δεν έχει προβλήματα με τη γονιμότητά της, είναι και μια πολύ απλή μέθοδος, μια κοπέλα να τη χρησιμοποιήσει να μείνει με φυσικό τρόπο έγκυος, έτσι, εάν δεν Ναι. υπάρχουν κάποια άλλα μπλοκαρίσματα. Και από όσο θυμάμαι, εσύ έκανες chart, συνέχισες να κάνεις chart και στη διάρκεια των προσπαθειών της εξωματικής, έτσι δεν είναι, Ναι, έκανα charting ολιξιών. σε όλους τους μήνες και σε αυτούς που προσπαθούσαμε φυσικά Μμμ. για μια εγκυμοσύνη και αργότερα όταν κάναμε τη συλλογή οαρίων και ειδικά το κομμάτι με την τραχηλική βλένα το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον, γιατί πιστεύω ότι αρκετές γυναίκες σαν και εμένα δεν γνωρίζουν τι είναι η τραχηλική βλένα και τι πληροφορίες μπορεί να δώσει η σύστασή της. Οπότε όλα αυτά ήταν εξαιρετικά βοηθητικά στο να φέρουν μια κατανόηση, όχι μόνο για το αποτέλεσμα της εγκυμοσύνης ή όχι, αλλά κατανόηση και για το σώμα και τις προσπάθειες που κάνει για ορυξία, για εγκυμοσύνη, στις μέρες της περίοδου κτλ. Πάρα πολύ ωραία. Και το κομμάτι της σωματικής φροντίδας που αν θες να μας πεις λίγο παραπάνω τι περιλάμβανε, πώς, αν και τα λέγαμε εξ αποστάσεως, πώς κατάφερες να μάθεις να φροντίζεις έξτρα των όσων ήδη γνώριζες το σώμα σου. Ναι, το βρήκα εξαιρετικά βοηθητικό και το κομμάτι της αυτοφροντίδας του σώματος, το κομμάτι του μασάζ κυρίως, γιατί είδα τα αποτελέσματά του κατευθείαν στο σώμα μου. Όχι μόνο το μασάζ στην κοιλιακή χώρα έτσι όπως το δείξαμε, ακόμα και μέσα από τα βίντεο και με τις εικόνες και όλο το υλικό το οποίο μοιράστηκες μαζί μου. Είδα ότι πολλές φορές προβλήματα δυσπεψίας ή όταν το έντερο έχει κάποιο θέμα, το μασάζ ήταν πάντα πολύ εύκολο εργαλείο να το εφαρμόσω και επίσης με έφερε πιο κοντά και στο σώμα μου και σε πρακτικό επίπεδο, όχι μόνο σε διανοητικό. Ακριβώς. Και οι κομπρέσεις Καστορέλαιου που έκανα σε τακτική βάση, επίσης θεωρώ ότι όλη αυτή η ζεστασιά με τη θερμοφόρα, με τα έλαια έφεραν μία καλύτερη επαφή με το σώμα και σίγουρα βοήθησαν. Βεβαίως. Να πούμε ότι το μασάζ που αναφέρεις, Αλεξάνδρα, ή το Καστορέλιο και όλα αυτά που χρειάζεται πάντα όμως κάποιος να τα μάθει από ένα ειδικό, δεν μπορεί να τα κάνει έτσι ανεξέλεκτα, γιατί μπορεί να γίνουν αντίθετα ως και επικίνδυνα, δηλαδή να έχουμε το αντίθετο αποτέλεσμα αν δεν γίνονται σωστά. Θυμάσαι πόσοι περίοδοι στη διάρκεια του κύκλου δεν έπρεπε να γίνονται, συγκεκριμένη περίοδο έπρεπε να γίνονται, η συχνότητα, όλα αυτά. Να πούμε ότι αυτά δεν είναι ότι απλά σε φέρνουν σε επαφή με το σώμα, αλλά βοηθάνε το σώμα να λειτουργεί καλύτερα, όπως είπες πολύ ωραία, γιατί βοηθάει η κυκλοφορία του αίματος, η κυκλοφορία της λέμφου, το νευρικό σύστημα λειτουργεί καλύτερα, οπότε βεβαίως και σε ένα καθαρά ανατομικό, τη φυσιολογία του σώματος βοηθιέται με το συγκεκριμένο κοιλιακό μασάζ. Και αν έρθουμε στο κομμάτι του Dream Birth, που με δικά σου λόγια θα ήθελα να μας πεις τι ήταν για σένα το Dream Birth, πώς το αντιλήφθηκες σαν μέθοδο και πώς σε βοήθησε τελικά. Για το Dream Birth έχουμε κάνει πολλές συναντήσεις εμείς οι δύο και έχω δοκιμάσει πολλές διαφορετικές ασκήσεις. Ήταν πραγματικά ένα καινούριο κεφάλαιο για μένα, το οποίο δεν το είχα εξερευνήσει στο παρελθόν. Το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον, ειδικά τις ασκήσεις
με τον κήπο και κάποιες ασκήσεις ηρεμίας, τις οποίες τις έκανα από πριν την εγκυμοσύνη μέχρι και το τέλος του πρώτου τριμήνου, το οποίο είναι πάντα ένα αγχώδες τρίμηνο για το αν θα προχωρήσει η εγκυμοσύνη και το πώς αναπτύσσεται το έμβριο, και αρκετά δύσκολο. Και ήταν πολύ βοηθητικές από την άποψη ότι χαλάρωνα και έβρισκα μια εσωτερική ηρεμία με αυτές τις ασκήσεις και μια αισιοδοξία να συνεχίσω την προσπάθεια χωρίς να εγκαταλείπω, το οποίο δεν έρχεται πάντα εύκολα ή από μόνο του. Τις ασκήσεις αυτές τις έκανα κάποιες φορές επαναλαμβανόμενα πολλές φορές μέσα στη μέρα, ακόμα και κατά τη διάρκεια διαδικασιών όπως ήταν η ολιψία, όπως ήταν η εμβριομεταφορά, όπως ήταν οι μέρες που περίμενα να γίνει σωστά η εμφύτευση του εμβρίου. Τις είχα στο μυαλό μου και τις ανέσυρα 2 και 3 φορές την ημέρα, προκειμένου να είμαι σε μια πιο ήρεμη κατάσταση και να μην δημιουργώ έξτρα στρες στον οργανισμό μου. Ναι, πάρα πολύ όμορφα, και δεν είναι τυχαίο ίσως βέβαια ότι έχουμε και πολύ καλά αποτελέσματα με την πρώτη προσπάθεια μετά από όλη αυτή τη δουλειά. Και να πω βέβαια ότι πολύ ωραία το έθεσες, ότι όλα αυτά βοηθάνε στο να ηρεμήσει το νευρικό σύστημα της γυναίκας, αλλά αυτό το οποίο σίγουρα επιτυγχάνεται, έχουμε συνεχώς όλο και περισσότερες αποδείξεις, είναι αυτό που, δεν θυμάμαι αν το έλεγε και ο Αϊνστάιν, τέλος πάντων το λένε πλέον πάρα πολλοί επιστήμονες, ότι εκεί που φέρουμε την προσοχή μας, εκεί πηγαίνει και η ενέργειά μας. Οπότε όσο εσύ έφερνες την προσοχή σου στη μήτρα, στην ευεξία της μήτρας, στην καλή λειτουργία των οθικών, όλο αυτό τέλος πάντων που συνέβαινε για να ολοκληρωθεί επιτυχώς η διαδικασία της εξωματικής και να ολοκληρωθεί και η εμφύτευση επιτυχώς, εκεί πήγαινε και η ενέργειά σου με θετικό τρόπο. Ενώ αντίθετα, έτσι, αν έμενες, και όποια κοπέλα είναι σε αυτές τις διαδικασίες και μένει στο φόβο ότι μπορεί να μην επιτύχει, επειδή δεν επέτυχε ήδη κάποιες φορές, επειδή έχω αποβολές ή οτιδήποτε, αυτό που φέρνει στη διαδικασία είναι ο φόβος και η αρνητική ενέργεια, το οποίο είναι αποδεκτικό για την επιτυχία. Πάρα πολύ όμορφα. Θα ήθελα να ρωτήσω αν θα ήθελες εσύ να προσθέσεις κάτι ή αν θα ήθελες να αφήσεις ένα μήνυμα για τις κοπέλες που ενδεχομένως σε ακούνε, ένα μήνυμα γενικό και ένα μήνυμα που μπορεί να αφορά αυτούς τους διαφορετικούς πιο φυσικούς τρόπους που μια γυναίκα θα μπορούσε να προσθέσει στη φαρέτρα της, μαζί με την ιατρική πάντα υποστήριξη, έτσι, για να έχει καλύτερα αποτελέσματα όσο γίνεται πιο γρήγορα και πιο εύκολα ενδεχομένως. Ναι, ακριβώς όπως το λες, θεωρώ ότι είναι ένα έξτρα όπλο στη φαρέτρα, το οποίο μόνο να βοηθήσει μπορεί σε οποιοδήποτε επίπεδο, και θεωρώ ότι όταν μια γυναίκα είναι σε αυτή την προσπάθεια, ένα ζευγάρι, για να μην το συγκεκριμενοποιώ, θεωρώ ότι κάθε βοηθητική ενέργεια πρέπει να είναι ευπρόσδεκτη και καλοδεχούμενη και να είμαστε ανοιχτοί και σε άλλα πράγματα που μπορεί να μην είμαστε συνηθισμένοι, να είμαστε ανοιχτοί και σε άλλες αντιλήψεις και σε άλλες προσεγγίσεις για να επιτύχουμε το στόχο μας. Επίσης, κάτι προσωπικό που θα ήθελα να πω τώρα είναι ότι αξίζει να μην χάνει κανείς το κουράγιο του για την προσπάθεια. Δεν σημαίνει ότι όταν επιτευχθεί η εγκυμοσύνη η γυναίκα από υπογόνιμη γίνεται γονιμότερη, αλλά η αλήθεια είναι ότι όλος αυτός ο αγώνας κάπως αισθάνεται ότι δικαιώνεται και ότι δεν ήταν για το τίποτα. Αυτό το μήνυμα από την πλευρά μου και ναι. Πάρα πολύ όμορφα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αλεξάνδρα. Εγώ από καρδιάς να σου ευχηθώ καλή λευτεριά, που λέμε κατά παράδοση στην Ελλάδα. Να πούμε ότι η εγκυμοσύνη σου βαίνει πολύ καλά, δεν ξέρω αν τα ανέφερες, είναι όλα φυσιολογικά, αλλά πάρα πολύ όμορφα. Καλή λευτεριά, εύχομαι καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα και σε σένα και σε όσες κοπέλες βλέπουν αυτό το βίντεο, αυτή τη συνέντευξη εδώ. Και καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ επίσης. Να είσαι καλά.